Βρισκόμαστε εδώ σήμερα, την ημέρα των ονομαστηρίων του Επισκόπου μας, του Μητροπολίτη μας, του Σεπτού μας, του Μενάρχη, για να θυμηθούμε και να αποδώσουμε την οφειλόμενη τιμή σε έναν ιεράρχη με πολύ μεγάλη προσφορά, 20 χρόνια στη Μητροπολή μας. Σε αυτόν που ως συνεργός και κοινωνός του Θεού, με αγάπη κριτική, άγρυπνη, απαιτητική, προσφέρει τον εαυτό του σε ένα έργο λειτουργικό, κηρυκτικό, διακονικό πρωτίστως, διδακτικό και ποιμαντικό, οργανωτικό και διοικητικό, με τρόπο άοπνο, φιλόπονο και αδιάλειπτο. Σ' αυτόν που εν Χριστώ εκπνοή και εισπνοή, δεν πραγματοποιείται κατά τρόπο αυτόματο, αλλά ακολουθεί τη διαδικασία που καθορίζεται πολύτροπα από τη χριστιανική μας παράδοση. Μια παράδοση που η βίωση και η πρακτική της έκφραση σημαίνει συνείδηση ασκητική, αυτοπεριορισμό, στοχασμό, αδιάλειπτη μνήμα του κέντρου του κόσμου του Θεού και συνεχή διάλογο προσευχής μαζί του. Βρισκόμαστε εδώ και βρίσκομαι και εγώ εκ μέρους όλων των Δημοτών και ως Δήμαρχος για να ευχηθούμε στον Επίσκοπό μας, τον Μητροπολίτη μας, αυτόν που δρά δημιουργικά στα τοπικά μας πράγματα, ανταποκρινόμενος υπεύθυνα στο χρέος του, με προσανατολισμό και σκοπό της ζωής του, τον άπειρο Θεό της αγάπης. Στον άνθρωπο που νιώθει πως έχει την υποχρέωση να εκφράζεται με παρησία για την ανάγκη αλλαγής προσανατολισμού που με την παρουσία της χάρης του Θεού και την έμπνευση του Ευαγγελίου προσφέρει πνευματική αντίσταση και θετική καθοδήγηση. Τούτη Μητρόπολη και τούτος ο νομός είναι ευλογημένος. Είναι τυχερός, διότι έχει το σπάνιο προτέρημα να διαθέτει ένα ποιμενάρχη, ένα δεσπότη που είναι ένα τέτοιο παράδειγμα. Ξέρετε, μου επιτρέψετε τώρα να μιλήσω ως κάποιος ο οποίος κατέβηκε από την Βρετανία. Ενδεχομένως, εσείς εδώ στη Φθιώτιδα, αγαπητοί φίλοι και αγαπητοί φίλες, να μην αντιλαμβάνεστε πόσο σπουδαίο είναι αυτό που έχετε, ένα τέτοιο δεσπότη. Μετά από 20 χρόνια εύλογο είναι να γίνετε κομμάτι μιας καθημερινότητας. Λογικό είναι κανείς να το συνηθίζει. Πιστέψτε με όμως, τέτοιοι δεσπότες είναι λιγοστοί, είναι ελάχιστοι σε όλη την Ελλάδα. Και είναι ιδιαίτερα σημαντικό ότι το έχουμε αυτό εδώ, στην έδρα της περιφέρειάς μας. Σεβασμιότατε, η ελληνική γλώσσα είναι πλούσια, αλλά αισθάνομαι ότι σήμερα είναι φτωχή. Ιδιαίτερα μετά από αυτό το βίντεο το οποίο είδαμε, που πραγματικά είχαμε την ευκαιρία να διαπιστώσουμε με τα ίδια μας τα μάτια ένα εξαιρετικό, ένα εντυπωσιακό, πολυεπίπεδο, πολυσήμαντο έργο, μία δραστηριότητα η οποία εντυπωσιάζει σε όλα τα επίπεδα. Όμως, θα μου επιτρέψετε μία προσωπική αναφορά σε αριθμότητα, με όλο το θάρρος. Ενδεχομένως να θεωρηθεί και αυθάδια εκ μέρους μου. Ξέρετε, εγώ είμαι εγγόνη παπά. Αισθάνομαι λοιπόν ότι ανήκω στην ευρύτερη εκκλησιαστική οικογένεια. Και γνωρίζω πολύ καλά τις αγωνίες, τους φόβους, τις ελπίδες του κληρικού βίου. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι οι κληρικοί μας κουβαλάνε ένα σταυρό πίσω από αυτό το καλοσυνάτο χαμόγελο που εμείς αντιμετωπίζουμε. Κρύβεται πολλές φορές μια υπεράνθρωπη προσπάθεια. Και ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι αυτός ο βίος μπορεί να είναι πολύ δύσκολος και μοναχικός. Σήμερα λοιπόν, σεβασμιότατε, τιμάμε βεβαίως εσάς, όσο οφείλουμε, όσο πρέπει. Τιμάμε όμως και την αγαθή μητέρα σας,
η οποία πραγματικά έχει σταθεί, όπως εσείς ο ίδιος είπατε, ο φύλακας άγγελός σας. Και είναι μεγάλη τύχη, νομίζω, ότι ο Θεός συναξίωσε να σας δει, να σας θαυμάσει και να καμαρώσει για όλα αυτά τα οποία έχετε πετύχει για όλους εμάς. Εάν με την προσφορά αυτή που εγκομιάσατε υπερβαλλόντως δοξάστηκε το όνομα του Θεού και στηρίχτηκαν οι άνθρωποι, είμαι ευτυχισμένος. Διότι η σφραγής της εμείς αποστολής, όπως λέγει ο Απόστολος Παύλος, εμείς εστέ εν Κυρίω. Με την αγάπη σας που μου δείχνετε 20 χρόνια τώρα, στηρίζομαι και μπορώ να επιτελώ το έργο του Θεού με το μέτρο και με τον τρόπο που αναλύθηκε και λέγω υπερβολικά, διότι δεν ήξερα την ταινία αυτή, τι θα πει, τι έχουν κάνει τα παιδιά, αλλά νομίζω ήταν και πολλά και υπερβολικά. Θα σας πω δύο λόγια καρδιάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Περιφερειάρχη, διότι ομίλησε ως ψυχολόγος. Ναι. Και αυτό οφείλεται στο ότι είναι απόγονος, είναι γόνος λεβιτικής οικογενείας, το αημνής του Παπακώστα Μπακογιάννη. Ευχαριστώ τον κύριο Δήμαρχο για την προσφορά του εγκορπίου, για την αγάπη του και τα καλά του λόγια, με τον οποίο Δήμαρχο πολλές φορές επικοινωνούμε για να επιλύσουμε διάφορα θέματα κοινωνικά του τόπου μας, αλλά και της Εκκλησίας. Θα σας μιλήσω λοιπόν από καρδιάς για λίγο, δεν θα πω πολλά. Τρεις ανθρώπους πρωτογνώρισα πριν πατήσω το πόδι μου στη Φθιώτη. Τον τότε βουλευτή και καθηγητή της ιατρικής και νυν τέως υπουργό κύριο Αθανάσιο Γιαννόπουλο, τον κύριο Κωνσταντίνο Σταϊκούρα και τον Δημήτριο Αλαμπάνο, δεν ξέρω αν είναι εδώ. Και αυτοί οι άνθρωποι με ενημέρωσαν για το τι θα αντιμετωπίσω στην ωραία αυτή περιοχή, στη Μητρόπολη. Ύστερα με υπεδέχθη ο αείμνηστος Λάμπρος Παπαδήμας, ο Γεώργιος Δελής, ο πρώτος δήμαρχος, μου είπαν ότι είναι εδώ, εδώ. Παλικαράκι τότε. Όριμος τώρα. Και έτσι ξεκίνησα στις 17 Νοεμβρίου του 1996 τη νέα μου ζωή στη Λαμία. Μου λέγαν πολλοί, έχει βαρύ κλίμα, υγρό. Θα το αντέξεις, εσύ νησότης μέσα στο βοριά και στο ιόδιο της θαλάσσης. Έχει υγρασία η Λαμία. Είναι μια περιοχή προβληματική. Ήταν ο Άγιος Νεκτάριος και σε 6 μήνες αρρώστησε και έφυγε. Αλλά όχι μόνο το άντεξα, εμένα με ξανάνιωσε το κλίμα σας εδώ. Και έγινα αυτόχθον σε 20 χρόνια Ρουμελιώτης, Λαμιώτης, Φθιωτός, με πολύ χαρά και ευχαρίστηση. Έχει ροτονήθει την 6η Οκτωβρίου στον Ιερό Ναό Αγίου Ελευθερίου του Πεδίου του Άρεως και ενεφρονίστη στη Λαμία στις 17 Νοεμβρίου του ιδίου έτους. Από τις πρώτες προτεραιότητες του, μετά την ενθρόνησή του, η εσωτερική διοργάνωση της Ιεράς Μητροπόλεως. Την εισήγαγε στην ψηφιακή εποχή. Με απόφασή του εφαρμόστηκε σύστημα online μηχανοργάνωσης σε όλους τους τομείς της κεντρικής διοίκησης, ήδη από το 1997. Ενεθάρρυνε τους νέους κληρικούς να σπουδάσουν και προσήλκησε στην ιεροσύνη πλειάδα νέων προσοντούχων και ικανών κληρικών.